Λοιπόν, μιλούσαμε με τον κύριο Δρακονταϊδή όταν έγιναν αυτά τα επεισόδια. Κύριε Δρακονταϊδή, πιστεύω τα λόγια είναι περιττά. Ναι, τα λόγια είναι περιττά, αποδείχθηκε για άλλη μια φορά. Εγώ θέλω να δηλώσω το εξής. Ο επικεφαλής των προθήμων στην Ελλάδα και υπάλληλος του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, Γιώργος Παπαντρέου, επισκέφτεται το νησί μας, τη Λευκάδα. Ένα νησί που έχει δοκιμαστεί, που έχει δώσει αγώνες και που το λαϊκό κίνημα έχει δώσει μάχες για να έχουμε δημοκρατία. Αυτό που έχουμε σήμερα στην Ελλάδα είναι δικτακτορία. Είναι άλλου τύπου δικτακτορία από αυτή που ξέραμε. Ο Πρωθυπουργός είναι ανεπιθύμητος στην Ελλάδα. Οι υπάλληλοι του στη Λευκάδα, μέσα σε αυτούς είναι και ο Δήμαρχος Λευκάδας, δεν είχαν την ευαισθησία να καλέσουν έστω και τυπικά τους επικεφαλείς των δημοτικών παρατάξεων που είναι εκλεγμένοι δημοτικοί σύμβουλοι. Κάλεσαν την παρέα τους για να κάνουν φιέστα. Οι φιέστες τους όμως θα γίνονται μέσα σε δοκιμαστικούς σωλήνες, όπως γίνονται τώρα μαζί με 500 άτομα ΜΑΤ για να μπορέσουν να βάλουν τον Πρωθυπουργό στο Δημαρχείο. Αυτά θα είναι τα αποτελέσματα αυτών των πράξεων. Ο λευκαδίτικος λαός οφείλει να αποδοκιμάσει και το Δήμαρχο εκτός από τον Πρωθυπουργό. Να πούμε μισό λεπτό, κύριε Δρακονταϊδή, να πούμε ότι κανένας δεν επικροτεί επεισόδια. Πιστεύω ότι κανείς δεν το θέλει αυτό. Θα σας πω το εξής. Επεισόδιο δεν πήγε να δημιουργήσει κανένας. Προσπάθησαν πολύ απλά να προσεγγίσουν λίγο πιο πολύ το Δημαρχείο. Δέχτηκαν καταιγισμό από χημικά στο πρόσωπο. Το άτομο που μεταφέρεται τώρα στο νοσοκομείο το είδατε και μόνος σας. Είχε τα χημικά στο πρόσωπό του. Βεβαίως οι εντολές είναι συγκεκριμένες. Να περάσουν οι πολίτες, θα πρέπει να περάσει μόνο ο Πρωθυπουργός. Ποδοσύλλογος Πρωθυπουργός. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Δρακονταϊδή. Βλέπετε όλοι σας ότι τα αίματα εδώ βράζουν αυτή τη στιγμή. Ο κόσμος είναι αγανακτισμένος.